Ολυμπιακή 028, είσαστε νόψη, άνεμος από 360 μοίρες, 12 κόμβι, μέγιστη τιμή 20 και ο NH παραμένει 10-12, διάδρομος 36 ελεύθερος. Διάδρομος 36 ελεύθερος, ήδη μας πάει τον άνεμο. 360 μοίρες, 12 κόμβι, μέγιστη τιμή 20. Διάδρομος ελεύθερος, ευχαριστούμε για το quick check. Διάδρομος ελεύθερος, backtrack για την πίστα. Backtrack για την πίστα, 028. Και Βούδα. Ελήφθη, welcome. Ολυμπιακή 029, είστε ελεύθεροι από Νάξο και Ελευθέριος Βενιζέλος μετά την αναχώρηση direct και αστική επίπεδο 080, κώδικας 7455. Μετά την αναχώρηση καλείτε την Αθήνα 133-325. Ελεύθερη για Βενιζέλο direct και επίπεδο 80, κώδικας 7455. Όλα σωστά. Το Βέμπερ 104 Παπαϊ Νάξος, θέση και ύψος. Πλησιάζουμε πορείες ακτές Πάρου, περνάμε τα 2.200 και τα 2.500. Ελήφθη, γνωρίζετε κάποιο χρόνο στη Σκιάθο?